Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe, να πατήσετε το κουμπάκι από κάτω που λέει εγγραφή και να με ακολουθήσετε στο Instagram. Και πάμε να ξεκινήσουμε για το σημερινό βίντεο. Νομίζω μπορείτε να το καταλάβετε από το πρόσωπό μου, αλλά μόλις ξύπνησα. Η ώρα είναι 7:20 και έχω ξύπνησει από τις 7:10, γιατί στις 9 γράφω ένα μάθημα. Σήμερα θα κάνουμε ένα vlog, στο έχετε δει και από τον τίτλο. Θα δείξουμε ωραίες υγιεινές συνταγές όλη μέρα, θα κάνουμε το πρόγραμμά μας, θα πάμε για τη γυμναστική μας, θα κάνουμε γενικά πάρα πολύ ωραία και πάρα πολλά πράγματα. Οπότε πάμε τώρα να φτιάξουμε πρωινό, νέα συνταγή να σας δείξω, πολύ υγιεινή και σχετικά πιο γρήγορα από τις άλλες. Φύγαμε. Για το πρωινό μου ξεκινάω βράζοντας ένα αυγό, βάζω το βραστήρα ήδη ζεστό, οπότε με το που αρχίσει να βράζει πάλι στο σκεύος το νερό, βάζω 4,5 με 5 λεπτά στο χρονόμετρο για να γίνει το αυγό μου. Χρησιμοποιώ ψωμί γερμανικού τύπου και το βάζω λίγο στην φρυγανιέρα για να γίνει λίγο πιο έτσι ωραίο. Πάνω στο ψωμί μπορείτε να βάλετε κάτι σε στυλ φυσικό βούτυρο άλυμα ή κάτι σε ταχίνι και μέλι ακόμα. Εγώ επέλεξα ταχίνι και βάζω και ένα φρούτο από πάνω, εκείνη τη μέρα βάλα μπανάνα και εννοείται βάζω και κανέλα από πάνω, το ξέρετε τη λατρεύω, αλλά δίνει και κάτι της παραπάνω. Το αυγό μου λοιπόν πλέον είναι έτοιμο, το καθαρίζω και το βάζω στο πιάτο μου και εκείνο. Του βάζω και πιπεράκι. Εδώ βλέπετε τη γάτα μου εννοείται. Και φτιάχνω και ένα τσαγάκι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το πράσινο για το πρωί για να με μπουστάρει λίγο. Και έχω βρει από Lipton με μέντα που μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό είναι το πρωινό μου. Πρωινό και ώρα είναι 9 παρατέταρτο, στις 9 ξεκινάω να γράφω, οπότε κάπου εδώ θα κλείσω και θα τα πούμε ξανά στις 12 που θα τελειώσω την εξέταση. Η ώρα είναι 12, μόλις τελείωσα και έγραψα τέλεια. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό, γιατί έγραφα βιοχημία εργαστήριο, που το εργαστήριο είναι πάρα πολύ δύσκολα έτσι όπως είναι η κατάσταση. Και εκτός από αυτό θα έγραφα αύριο και μας ανακοίνωσε μία μέρα πριν, δηλαδή προχτές βασικά μία μέρα καταλάβατε, ότι θα γράψουμε την Πέμπτη αντί για Παρασκευή. Και εγώ είμαι στα νεύρα, είχα μία μέρα να διαβάσω, οπότε χθες έκατσα κυριολεκτικά 9 ώρες, οπότε καταλαβαίνετε ότι εγώ χθες ξεσκίστηκα στο διάβασμα, πραγματικά όλη μέρα διάβαζα, οπότε με έχει κάνει ευτυχισμένη το ότι τα κατάφερα. Τώρα, όπως είπα, είναι 12, οπότε πάμε να φτιάξουμε ένα δεκατιανό, το κλασικό γιαουρτάκι με ένα φρούτο, θα πάω πάλι μήλο γιατί μου αρέσει, και να κάτσουμε να διαβάσουμε άλλο μάθημα, γιατί δεν τελειώνει η δεξαστική, οπότε πάμε. Πέρασε η ώρα, είναι 3 το μεσημέρι και άρχισα να πεινάω. Τώρα θα πάμε να φτιάξουμε μεσημεριανό. Αλλά ξεχάστηκα με το διάβασμα επειδή είχα πολύ ωραία ενέργεια και θετική έτσι αύρα. Για διάβασμα είχα όρεξη λόγω του ότι έγραψα και καλά και είχα έτσι μια ωραία διάθεση. Αλλά πίσω στο φαγητό τώρα. Στο πρόγραμμα σήμερα έχω να φάω κοτόπουλο με γλυκό πατάτη στο φούρνο και πράσινη σαλάτα. Καταλαβαίνετε λοιπόν, θα σα δείξω την πολυπόθητη συνταγή με τη γλυκό πατάτα, την οποία μου την έχει δώσει για τροφολόγο, είναι πολύ υγιεινή και θρεπτική. Και την έκανα και εγώ από μόνη μου πριν που την είχα δει από πριν. Δηλαδή πριν πάω στο διατροφολόγο, οπότε θα σας αρέσει πάρα πολύ πιστεύω. Πάμε να φάμε γιατί ήδη πεινάω. Για το μεσημεριανό θα χρειαστούμε γλυκό πατάτες, ένα πίλερ και καλό μαχαίρι κοφτερό γιατί είναι πιο σκληρές. Ξεκινάω καθαρίζοντας γλυκό πατάτες μου με το πίλερ. Και μόλις τελειώσω, ξεκινάω να κόβω τις πατάτες σε κυβάκια. Κόβω πρώτα στη μέση, εξαρτάται βέβαια και από το μέγεθος, και μετά σε λωρίδες και σε κυβάκια μετά. Όσο πιο μικρά είναι τα κυβάκια, τόσο πιο γρήγορα θα ψηθούν, ξέρετε. Βάζω όλες τις γλυκοπατάτες μέσα σε ένα μπολ. Προσθέτω μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο.
Και εδώ μπορείτε να βάλετε ό,τι μπαχαρικά θέλετε. Εγώ έβαλα αλάτι, πιπέρι, τζίντζερ και κουρκουμά. Αλλά μπορείτε να βάλετε πραγματικά ό,τι θέλετε να δώσει κάτι παραπάνω σε γεύση. Ανακατεύω καλά τις πατάτες για να πάνε παντού τα μπαχαρικά. Και αν βάλετε κουρκουμά, να σας πω να μην αγγίξετε τις πατάτες γιατί θα σας βάψουν τα χέρια και δεν φεύγει τόσο εύκολα. Οπότε και τα σκεύη που θα χρησιμοποιήσετε, εάν χρησιμοποιήσετε κουρκουμά, να τα πλύνετε κατευθείαν. Σε ένα ταψί λοιπόν βάζω λαδόκολλα και ρίχνω όλες τις πατάτες και τις απλώνω. Βάζω στο φούρνο περίπου στους 200 βαθμούς Κελσίου εγώ τις βάζω και χρειάζονται περίπου μισή ώρα. Θα καταλάβετε πότε είναι έτοιμες όταν είναι όπως είναι εμένα εδώ τώρα. Εγώ εκείνη τη μέρα πήρα ψητό κοτόπουλο του Σκλαβενίτη έτοιμο, οπότε έβαλα ένα στήθος από το κοτόπουλο αυτό και έβαλα και ίση ποσότητα υδατάνθρακες στο μάτι, δηλαδή γλυκοπατάτα δίπλα. Και έφτιαξα και μία πράσινη σαλάτα με μία σως ωραία λεμονιού που σας έχω ξαναδείξει σε βίντεο. Αν δεν το έχεις δει, θα το βάλω από πάνω, το πατήσεις και θα το έχω και στην περιγραφή για να δεις συνταγή. Και αυτό είναι το μεσημεριανό μου. Έφαγα μεσημεριανό, πάω λίγο να ξεκουραστώ γιατί είμαι πτώμα επειδή έχω κοιμηθεί 4 ώρες και 45 λεπτά με ακρίβεια και τα λέμε σε λιγάκι. Το μαλλί ασχολίαστο, αλλά ξεκουράστηκα λιγάκι 45 λεπτάκια, δηλαδή έκατσα, δεν κοιμήθηκα καν, μην φανταστείτε. Γιατί παρότι είμαι κουρασμένη, δεν έχω κοιμηθεί πολύ και έδινα, οπότε είχα άγχος. Είμαι σε περάντηση ακόμα. Δεν έχω ηρεμήσει, δεν έχω κάτσει όλη μέρα, οπότε δεν μου έχει βγει ακόμα η κούραση. Οπότε λέω να το εκμεταλλευτώ, να κάτσω τώρα μία ώρα ακόμα να διαβάσω, να τελειώσω αυτά που θέλω να έχω τελειώσει μέχρι σήμερα. Γιατί βλέπω μία διάλεξη που είναι 2 ώρες και 20 λεπτά. Που όμως εγώ για να την παρακολουθήσω θέλω περίπου 4 με 5 ώρες, γιατί σταματάω, σημειώνω, λύνω τις ασκήσεις μόνη μου και τις επαληθεύω. Με αποτέλεσμα να θέλω πολύ πολύ περισσότερο χρόνο για να τα κατανοήσω και να μην χρειάζεται τόσο διάδεσμο όταν θα έρθει η ώρα να το δώσω. Οπότε θα κάνω αυτή τη δουλίτσα για μία ώρα, έτσι ώστε μετά να πάμε να κάνουμε την προπόνησή μας στο πάρκο για kickboxing με μια φίλη μου. Θα βγάλω όλο μου τα νεύρα, όλο μου την πίεση, το άγχος, τα πάντα. Πάω λοιπόν να τελειώσω το διάβασμα, έτσι ώστε με το που γυρίσω από προπόνηση να μπορέσουμε να κάνουμε ένα μεγάλες διάρκειες μπάνιο χαλαρωτικό, να σας δείξω προϊόντα περιποίησης που χρησιμοποιώ, να μιλήσουμε έτσι για πιο χαλαρωτικά πράγματα, να δούμε καμιά σειρά και να χαλαρώσουμε, να ηρεμήσουμε, να περάσουμε τέλεια. Οπότε πάω. Ετοιμάστηκα για προπόνηση, οπότε τώρα φεύγω γιατί θα αργήσω. Φουτεράκι, από μέσα φοράω και ισοθερμικό και άλλο έτσι για τρέξιμο, ας πούμε, ζακετάκι λεπτό. Τσαντούλα εδώ με τα πάντα μέσα και έφυγα. Λοιπόν, έχει φασαρία, αλλά εγώ γυρίζω σπίτι, είναι 9 παρα 20 τώρα. Οπότε πρέπει να γυρίσω γρήγορα. Το βλέπετε σε μια άθλια κατάσταση. Θέλω να πάω να κάνω ένα καυτό χαλαρωτικό μπάνιο. Θα τα πούμε σπίτι. Γύρισα και όπως βλέπετε έκανα το μπανάκι μου, οπότε λέω να σας δείξω λίγο προϊόντα που χρησιμοποίησα. Για σαμπούνι αρχικά χρησιμοποίησα από Pantene, που είναι αυτό το πράσινο που λέει για δυνατά και μακριά μαλλιά και έχει διάφορες έτσι βιταμίνες μέσα και είναι πολύ πολύ θρεπτικό για τα μαλλιά. Για μαλακτική χρησιμοποίησα επίσης από Pantene, αυτό το χρυσό σωληνάριο, το οποίο είναι για αναδόμηση και προστασία. Και το συγκεκριμένο conditioner γράφει ότι κάνει την ίδια δουλειά με μία μάσκα μαλλιών, που είναι πολύ πολύ καλή η μάσκα μαλλιών γενικά, οπότε είναι καλό. Για φρόλιτρο σας το έχω ξαναδείξει, μου αρέσει πάρα πολύ η μυρωδιά του. Είναι πάρα πολύ συναζωογονητικό και δροσερό. Είναι λοιπόν από Dove, αυτό εδώ πέρα το οποίο περιέχει μάτσα και πράσινο τσάι και πραγματικά ενυδατώνει την επιδερμίδα και μυρίζει υπέροχα. Να σας πω την αλήθεια, χρησιμοποίησα και σκραμπ σώματος και κρέμες και λαδάκια για το σώμα. Όμως, λέω να κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο τα αγαπημένα μου προϊόντα περιποίησης για το σώμα. Πείτε μου αν θέλετε να το κάνουμε στα σχόλια από κάτω, γιατί θα περιμένω να δω αν θέλετε να το κάνω. Σας δείξω scrubs, κρέμες, λαδάκια τα οποία χρησιμοποιώ στο σώμα μου και λειτουργούν όντως και ενυδατώνουν και κάνουν το δέρμα να φαίνεται πιο όμορφο, νεανικό, γυαλιστερό, τα πάντα όλα. Αυτά λοιπόν, ντύνω με μία και πάμε να στεγνώσουμε μαλλιά. Δεν είναι και το καλύτερο στο πώς φαίνεται, αλλά τουλάχιστον το στέγνωσα το περισσότερο κομμάτι, γιατί δεν θέλω να κρυώσω. Τώρα θα τα αφήσω το υπόλοιπο, εντάξει, έχουν μείνει λίγο έτσι νοπό το μαλλί σε κάποια σημεία, αλλά δεν με πειράζει γιατί θα στεγνώσω μέχρι να κοιμηθώ. Τώρα πάμε να φτιάξουμε βραδινό. Θα φτιάξω κάτι το οποίο σας είχα δείξει σε προηγούμενο vlog. Αν δεν το έχεις δει, θα το βάλω από πάνω το πατήσεις και το έχω και στην περιγραφή ή στο description box για να το δεις. Σας είχα δείξει αναλυτικά τη συνταγή όπου φτιάχνω μία φέτα ψωμί, μεγάλο φύλλο φοντρέ, αυγό και μία σαλατούλα δίπλα. Αλλά τώρα δεν θα σας το δείξω αναλυτικά στη συνταγή επειδή σας το έχω δείξει. Απλά θα σας δείξω που θα το φτιάξω. Οπότε πάμε για να φάω γιατί νιστάζω απίστευτα γιατί με το μπάνιο χαλάρωσα και τώρα θέλω τόσο πολύ απλά να κοιμηθώ. Είναι ήδη 11 παρά. Και θέλω να φάω και να ξαπλώσω να κοιμηθώ. Πάμε!
το βραδινό μου και είδα και επεισόδιο Riverdale που έχει βγει καινούριο, οπότε κάπου εδώ θα σας αφήσω. Εάν σου άρεσε το βίντεο μου, ξεχάσεις να κάνεις ένα like και να κάνεις και ένα subscribe στο κανάλι μου, γιατί σημαίνει τα πάντα για μένα και το ξέρεις και μου αρέσει που το ξέρεις, και θα τα πούμε στο επόμενο. Μέχρι τότε να προσέχεις και να περνάς τέλεια. Πολλά φιλάκια.